Αυτό το μήνυμα δεν είναι μοναχικό. Από τη Θήβα κατεβαίνουμε στη Σπάρτη. Προορισμός, το πρώτο ελληνικό βιολογικό χωριό. Αυτό το χωριό έχει το εξής πρωτοποριακό, ότι αποτελεί το μοναδικό μέχρι στιγμής, από ό,τι ξέρουμε, θύλακα βιολογικής καλλιέργειας στην Ελλάδα. Η κλίμακα που το χωριό ασχολείται με τη βιοκαλλιέργεια είναι καθολική, δηλαδή όλοι ασχολούνται με τη βιοκαλλιέργεια, και δεν μείναμε μόνο σε αυτό, προχωρήσαμε και εμείς στη δημιουργία μιας εταιρείας για να προωθήσουμε ήδη τα βιολογικά προϊόντα που παράγουμε. Αυτή τη στιγμή η επιχείρηση εξάγει προϊόντα στην Αμερική, στον Καναδά, στη Γαλλία, στη Γερμανία, στη Βρετανία, στην Αυστρία και στις χώρες της Βαλτικής. Κεφαλάς Λακωνίας, στην κοιλάδα του Ευρώτα, στους πρόποδες του Πάρνονα, 14 χιλιόμετρα από τη Σπάρτη. Ένα μικρό χωριό που οι κάτοικοι του δεν το καταλείπουν, τα νέα παιδιά δεν φεύγουν κι αλλού, όλοι δουλεύουν μαζί και είναι συνέτεροι στην ίδια επιχείρηση. Ο Κεφαλάς είναι το πρώτο ελληνικό χωριό που κάνει αποκλειστικά βιολογική γεωργία και ζει από αυτήν. Ελιά και λάδι, χωρίς χημικά, χωρίς επικίνδυνα φυτοφάρμακα. Ενταχθήκαμε στη βιοκαλλιέργεια το 1995. Ξεκινήσαμε, τότε ήμουν πρόεδρος στην κοινότητα και είδαμε ένα δημοσίευμα σε μια εφημερίδα που μίλαγε για τη βιολογική καλλιέργεια και σκέφτηκα ότι έπρεπε για να μείνουμε και στο χωριό μας, θα έπρεπε να γίνουμε πραγματικοί αγρότες, δηλαδή να παρουσιάσουμε προς το κοινό ένα προϊόν διαφορετικό από τα άλλα, ποιοτικό προϊόν. Έτσι. Με τη λογική αυτή μίλησα και με τα άλλα παιδιά νεαράς ηλικίας, όπως σας λέω, και δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Κάναμε την πρώτη ομάδα και στη συνέχεια εντάχθηκε το σύνολο των κατοίκων στο πρόγραμμα αυτό της βιολογικής καλλιέργειας. Είχαμε ξαναέρθει σε αυτό το χωριό πριν 10 χρόνια με την εκπομπή Μαύρο Κουτί. Τότε ήταν ένα πείραμα που μόλις ξεκινούσε και είχε κεντρήσει την περιέργειά μας. Για 3 χρόνια είμαστε στο μεταβατικό στάδιο, τώρα είμαστε στο στάδιο που μπορούμε να δώσουμε βιολογικό προϊόν. Είδαμε ότι κάναμε τη μισή προσπάθεια. Έλειπε η άλλη μισή. Η άλλη μισή προσπάθεια ήταν να μπορέσουμε να δώσουμε συσκευασμένο προϊόν. Βάζαμε στοιχήματα αν αυτό το πείραμα θα μπορούσε να επιβιώσει και να βρει μιμητές. 10 χρόνια αργότερα επιστρέφουμε στον Κεφαλά, συναντούμε τους ίδιους ανθρώπους. Τα καταφέραμε, λένε. Αποφασίσαμε να κάνουμε εταιρεία και όχι να συνεταιριστούμε και να κάνουμε ένα συνεταιρισμό βιοκαλλιεργητών, γιατί θέλαμε να αφήσουμε έξω την πολιτικοποίηση και όλα αυτά τα κακό κείμενα υπάρχουν μέσα στους συνεταιρισμούς, με αποτέλεσμα να λειτουργούν σαν τροχοπέδι στην εξέλιξή τους και στο μαρασμό τους και στο τέλος, όπως έχουμε δει όλοι, να καταλήγουν να είναι κλειστοί αυτοί οι συνεταιρισμοί και να μην είναι ούτε καν λειτουργικοί και να μην προσφέρουν και τίποτα στις τοπικές κοινωνίες. Τελείωσα το στρατό το 1995, αποφάσισα να μείνω στο χωριό. Θα έλεγα ότι ήθελα, μέσα μου ήταν η ιδέα να μην έχω κανέναν πάνω από το κεφάλι μου. Αυτό ήταν ο στόχος μου. Μιμητές πολλούς το πείραμα του Κεφαλά δεν έχει βρει ακόμη. Αλλά πολλοί καλλιεργητές και πολλά σχολεία κατεβαίνουν ως εδώ να δουν αυτό το μικρό γαλατικό χωριό που αντιστέκεται στην ευκολία των τοξικών φαρμάκων αλλά και στις λεγεώνες των μεσαζόντων. Όταν ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια, αντιμετωπίσαμε πόλεμο από τους εμπόρους που εμπορευόντουσαν τα προϊόντα μας όλα τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή στην επισήμανσή μας ότι πλέον, παιδιά, είμαστε μια ομάδα, κανένας δεν πουλάει ατομικά, απευθυνθείτε στους 5 οι οποίοι αποτελούν το διοικητικό συμβούλιο αυτής της ομάδας. Μας λέγανε να σου δώσω κάτι παραπάνω, να πάρω τις ελιές και να μην μπλέξω τώρα με διοικητικά συμβούλια και τι μου λες. Το επίτευγμά μας είναι ότι με το λόγο της τιμής μας και μόνο δεν σπάσαμε αυτή τη συμφωνία που είχαμε κάνει μεταξύ μας, με αποτέλεσμα να μην πουλήσει κανένας εκτός ομάδας και αυτό να το έχουμε κρατήσει ακόμα και σήμερα, χωρίς άλλες δεσμεύσεις, μόνο με το λόγο της τιμής μας. Και έφερε αποτελέσματα. Στην αρχή ήταν επώδυνο, γιατί ο άλλος σου κούναγε χρήματα και σου λέγε έλα να τα πάρεις, να πάρω τις ελιές να τελειώνουμε. Και όμως κανένας δεν τζίμπησε εντός εισαγωγικών σε αυτό, μπήκε στις δυσκολίες, ανέχτηκε καταστάσεις, υπέμεινε καταστάσεις και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Πού ακριβώς έχουν φτάσει? Ο απολογισμός μιας καλής χρονιάς είναι 150 τόνοι πιστοποιημένο έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και 200 τόνοι βρώσιμων ελιών. Ο τζίρος ξεπερνάει το 1 εκατομμύριο ευρώ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τη δικιά μας, η υπεραξία
την καρπονόμαστε και αρχίζει να μας συμφέρει πλέον η βιολογική καλλιέργεια από τη στιγμή που οι μεσάζοντες έχουν παραμεριστεί. Οπότε η υπεραξία αυτή καταλήγει στις τσέπες μας, στους μετόχους, με αποτέλεσμα την όποια απώλεια παραγωγής να την υπερκαλύπτει η διαφορά της τιμής. Στην αρχή φτιάξαν ένα χώρο αποθήκευσης των προϊόντων, στη συνέχεια πήραν ευρωπαϊκές επιδοτήσεις και κατασκεύασαν ένα σύγχρονο ελαιοτριβείο με δυνατότητα να τυποποιούν μόνοι τα προϊόντα τους. Σήμερα, στον Κεφαλά λειτουργεί μια ολοκληρωμένη μονάδα παραγωγής. Από το χωράφιο στο μπουκάλι και ως τη διάθεση στην αγορά. Σαν Έλληνας θέλω να προσπαθήσω να ξεφύγουμε από αυτό το τέλμα που βρισκόμαστε. Αντλώ αισιοδοξία από όταν ξεκινήσαμε από το 0 και κάτι πετύχαμε, άρα μπορούμε να πετύχουμε όλοι σαν Ελλάδα το κάτι καλύτερο. Θα έλεγα ότι είμαστε σαν την αρχαία φάλαγγα της Σπάρτης, που ο ένας είχε τόσο ανάγκη τον διπλανό του πολεμιστή, που και αυτή ήταν η δύναμη των Σπαρτιατών. Κάπως αυτό έχουμε κι εμείς τώρα. Δηλαδή, ο ένας με τον άλλον, όταν είμαστε μαζί, αισθανόμαστε δυνατοί.